Το ακατέργαστο μέλι προέρχεται από την απέκριση των μελισσών και συνήθως αφήνεται στις κυρίθρες για να ωριμάσει. Κατά την ωρίμανση, το μέλι εξάγεται και εμφιαλώνεται για τους καταναλωτές που θέλουν το προϊόν για τα πολυάριθμα ωφέλη του για την υγεία και για την υπέροχη γεύση. Και για να γίνει πιο αντιληπτό, οι μέλισσες συλλέγουν νέκταρ και γύρι ταξιδεύοντας από λουλούδια σε λουλούδια. Οι γύρι και το νέκταρ μεταφέρονται στην κυψέλη, όπου αποθηκεύονται στην κυρίθρα και τελικά γίνονται πηγή τροφής για τις μέλισσες. Η γύρι των μελισσών είναι απίστευτα θρεπτική και περιέχει περισσότερες από 250 ουσίες, όπως μικροθρεπτικά συστατικά και αντιοξυδωτικά, βιταμίνες, αμινοξέα και απαραίτητα λιπαρά οξέα. Είναι πολλά και εντυπωσιακά τα ωφέλη από την γύρι των μελισσών. Μελέτες έχουν διαπιστώσει ότι μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση φλεγμονών και στη βελτίωση της ηπατικής λειτουργίας. Διαθέτει επίσης ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στην καταπολέμηση των καρδιακών παθήσεων και του εγκεφαλικού επεισοδίου. Το νοθευμένο μέλι δεν περιέχει γύρι και έχουν χρησιμοποιηθεί πρόσθετα όπως σιρόπι ζάχαρης, σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης, σιρόπι ζαχαρόζης, σιρόπι ρυζιού και άλλα. Είναι γνωστό πως η κατανάλωση ενός ποτηριού ζεστό νερό με μέλι κάθε πρωί θεωρείται μια φυσική θεραπεία για να ενισχύσετε την απώλεια περιττών κιλών. Αν όμως το μέλι είναι νοθευμένο, τότε θα συμβεί το αντίθετο, όπως έχουν αποδείξει σχετικές έρευνες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ένα από τα κοινά συστατικά νοθείας του μελιού είναι το σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης. Αυτό το γλυκαντικό είναι γνωστό ότι προκαλεί παχυσαρκία με υψηλές εναποθέσεις λίπους στους κοιλιακούς ιστούς μαζί με υψηλότερα επίπεδα τριγλικεριδίων. Η φρουκτόζη συμβάλλει επίσης στη συσσόρευση σπλαχνικού λίπους, ένα φαινόμενο στο οποίο το λίπος συσσωρεύεται ειδικά γύρω από τα όργανα, αναστέλλοντας έτσι τις λειτουργίες τους. Μία από τις πιο επικίνδυνες συνέπειες που μπορεί να προκύψουν από την κατανάλωση σιροπιού καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης είναι η λιπώδης ηπατική νόσος. Το αγνό μέλι είναι γνωστό ότι έχει χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, γι' αυτό και προτιμάται από τους διαβητικούς σε όλο τον κόσμο. Το νοθευμένο μέλι από την άλλη είναι επικίνδυνο για τους διαβητικούς, καθώς μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένα επίπεδα σακχάρου στο αίμα, υπεργλυκαιμία. Ακόμη μπορεί και να προκαλέσει διαβήτη τύπου 2 σε όσους δεν έχουν ήδη. Γιατί συμβαίνει αυτό? Εκτός από το σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης, όπως η βερτοποιημένη ζάχαρη, το σιρόπι φρουκτόζης και το σιρόπι ζαχαρόζης, επηρεάζουν την αντίσταση του οργανισμού στην ινσουλίνη και οδηγούν σε υψηλά επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Αυτό συμβαίνει επειδή πολλά από αυτά τα σάκχαρα δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν από το ανθρώπινο σώμα, γι' αυτό αποθηκεύονται στο σηκώτη με τη μορφή λίπους ή γλυκογόνου. Μην ξεχνάτε, ο διαβήτης είναι μια κατάσταση που δεν θεραπεύεται και ο μόνος τρόπος για την πρόληψη παθήσεων που σχετίζονται με τον διαβήτη, όπως η διαβητική νεφροπάθεια και η νευροπάθεια μεταξύ άλλων, είναι η παρακολούθηση των επιπέδων σακχάρου. Αυτό δεν μπορεί να γίνει με ακρίβεια όταν καταναλώνετε νοθευμένο μέλι. Το αγνό μέλι μπορεί να καταπολεμήσει τη φλεγμονή. Η φλεγμονή είναι η βασική αιτία για πολλά προβλήματα υγείας, όπως καρδιακές παθήσεις, πεπτικά προβλήματα, καρκίνος, πόνος στις αρθρώσεις, δερματικά προβλήματα και πολλά άλλα. Το νοθευμένο μέλι που έχει υψηλά επίπεδα από σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση της φλεγμονής στο σώμα, οδηγώντας σε πληθώρα ανησυχιών για την υγεία. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ορισμένοι τύποι ζάχαρης, ιδιαίτερα το σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης, μπορούν να οδηγήσουν σε αύξηση του αριθμού των φλεγμονωδών κυτοκινών στο σώμα.
Επιπλέον, τέτοια σάκχαρα βλάπτουν επίσης τις αντιφλεγμονώδεις επιδράσεις των ω3 λιπαρών οξέων, αναιρώντας έτσι τη φυσική ικανότητα του σώματος να καταπολεμά τη φλεγμονή. Τυχαιοποιημένες κλινικές δοκιμές έχουν επίσης δείξει ότι η πρόσληψη τέτοιων σακχάρων μπορεί να αυξήσει την ποσότητα ουρικού οξέου στο σώμα, γεγονός που επίσης αυξάνει τη φλεγμονή. Οι περισσότεροι άνθρωποι που θέλουν να αποκομίσουν τα φυσικά ωφέλη του μελιού για την υγεία, το καταναλώνουν σε καθημερινή βάση. Σε γενικές γραμμές, οι άνθρωποι πιστεύουν ότι η σωστή ποσότητα, 1 με 2 κουταλιές της σούπας μέλι σε μια μέρα, είναι η σωστή. Ωστόσο, τι συμβαίνει όταν το μέλι είναι νοθευμένο? Με βάση τις μολυσματικές ουσίες που χρησιμοποιούνται στο μέλι, η κατανάλωση 1 με 2 κουταλιές της σούπας του προϊόντος μπορεί να είναι αρκετά επιβλαβής, καθώς μπορεί να σας εκθέσει σε μια σειρά από τοξικές παρενέργειες. Για παράδειγμα, το σιρόπι ρυζιού είναι από τα πιο κοινά νοθευτικά και χρησιμοποιείται ευρέως στην Κίνα. Ένα φθηνότερο υποκατάστατο αυτού του σιροπιού είναι το σιρόπι από καστανό ρύζι, το οποίο χρησιμοποιείται όλο και περισσότερο στην αγορά. Το σιρόπι καστανού ρυζιού είναι ένα εξαιρετικά επικίνδυνο νοθευτικό, καθώς έχει υψηλή περιεκτικότητα σε αρσενικό. Το αρσενικό είναι δηλητηριώδες για τον άνθρωπο και μπορεί να οδηγήσει σε πολλές θανατηφόρες ασθένειες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Το αρσενικό έχει συνδεθεί με τον καρκίνο σε πολλές μελέτες. Η κατανάλωση υψηλών ποσοτήτων νοθευμένου μελιού που περιέχει σιρόπι από καστανό ρύζι μπορεί να οδηγήσει σε δηλητηρίαση από αρσενικό μαζί με μια σειρά από προβλήματα όπως μυϊκές κράμπες, μη φυσιολογικούς καρδιακούς σπαλμούς, εμετό, κοιλιακό άλγος και άλλα. Δυστυχώς, το αρσενικό είναι ένας αργός και σιωπηλός δολοφόνος. Τα πρώτα συμπτώματα δηλητηρίασης από αρσενικό, όπως αλλαγές στο χρώμο του δέρματος, μπορεί να εμφανιστούν ακόμη και 5 χρόνια μετά από διαρκή κατανάλωση αυτού του τοξικού συστατικού. Αν και υπάρχουν διάφορες δοκιμές στην αγορά για να ελέγξουν εάν το μέλι είναι νοθευμένο, το γεγονός είναι ότι οι περισσότερες νοθευμένες μάρκες έχουν βρει έναν τρόπο να περάσουν αυτές τις δοκιμές ακόμη και μετά την προσθήκη των βλαβερών ουσιών. Το πιο τρομακτικό είναι ότι δεν υπάρχουν αποτελεσματικές τοξικολογικές δοκιμές για ορισμένους νοθευτές όπως η ζάχαρη ινουλίνης, πράγμα που σημαίνει ότι το μέλι με ινουλίνη μπορεί να περάσει τις δοκιμές χωρίς να εντοπιστεί. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να ελέγξουμε την καθαρότητα του μελιού κάνοντας κάποιο από τα κόλπα που ακολουθούν. Τοποθετήστε μια μικρή ποσότητα μελιού στον αντίχειρά σας και ελέγξτε εάν χυθεί ή αν απλώνεται όπως οποιοδήποτε άλλο υγρό. Αν συμβεί αυτό, τότε το μέλι δεν είναι αγνό. Το αγνό μέλι είναι παχύρευστο, ενώ το νοθευμένο μέλι είναι ρευστό. Το αγνό μέλι κολλάει στην επιφάνεια που εφαρμόζεται και δεν στάζει. Πάρτε ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι και βάλτε το σε ένα ποτήρι γεμάτο νερό. Το νοθευμένο μέλι θα διαλυθεί στο νερό, ενώ το αγνό μέλι που έχει πιο πυκνή υφή θα καθίσει ακριβώς στον πάτο του ποτηριού. Αναποδογυρίστε ένα βάζο με μέλι αγνό και ένα με νοθευμένο. Το βάζο με το νοθευμένο θα αρχίζει να στάζει αμέσως και γρήγορα, ενώ το αγνό θα στάζει αργά. Πάρτε 2 ξεροκόμματα και ρίξτε στο ένα μέλι αγνό και στο άλλο μέλι νοθευμένο. Σε 10 λεπτά αυτό με το νοθευμένο μέλι θα έχει διαλυθεί, ενώ το άλλο με το αγνό μέλι θα έχει παραμείνει το ίδιο. Μπορεί να μην το γνωρίζετε αυτό, αλλά το αγνό μέλι είναι έφλεκτο. Πάρτε ένα στεγνό σπίρτο, βουτήξτε το σε μέλι και δοκιμάστε να το ανάψετε. Αν το σπίρτο ανάψει, το μέλι είναι αγνό. Διαφορετικά, το μέλι είναι νοθευμένο. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα.
Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.